Τα προβλήματα που είχε τώρα άνθρωπος και με την ομάδα και με την προηγούμενη δισκογραφική εταιρεία ήταν πολύ σημαντικά. Είναι προβλήματα που μπορεί να τσακίσουν έναν άνθρωπο και είναι προς τιμή του και προς έπαινό του ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πάντα θετική. Εντάξει, πέρα από τα τραγούδια αυτά τα οποία είναι γνωστά πια και είναι σου ξέρει και τα παίρνουν τα ραδιόφωνα, έχει πει και κάτι μαχαγκάρια στο συγκεκριμένο CD, έχει δηλαδή τραγούδια τα οποία είναι εκπληκτικά και γενικώς νομίζω ότι το χειμώνα είχε πάει και τον Βαρδές κάποια στιγμή, ανέβηκε πάνω στη λίστα είναι αυτό παρεάκι ας πούμε του Αντώνη Βρέμου συνεργάτες που έχει την μαγική ικανότητα να επιλέγει τους ανθρώπους, τους κατάλληλους για τις κατάλληλες θέσεις για το συγκεκριμένο θέμα, έτσι, για το και είναι και τραγουδιστής στα κέντρα διασκέδασης όπως γνωρίζετε δεν πηγαίνω πολύ συχνά. Είναι ένας από τους ανθρώπους που έχω ακούσει και τον έχω ακούσει μάλιστα παραπάνω από μια φορά. Αυτό που έχω να πω είναι πως θέλει να κάνει τους ανθρώπους να διασκεδάζουν, να περνάνε πάρα πολύ καλά. Έλα. Είναι κάτι διαφορετικό. Και πολύ ωραίο να τους αρέσει, είναι και πάρα πολύ έντονα οι άνθρωποι εννοείται που θα είναι στο χώρο του live, εδώ δηλαδή μπορεί να συναντήσεις εκεί τους πολλούς συναδέλφους. Οι τραγουδιστές μεταξύ τους έχουν κάποιες αντιπολίες, κάποιες ανταγωνισμίες. Τώρα μου πάνε όλοι. Μπορεί να συναντήσεις γιατί όλα τα παιδιά. Γιατί πάει και αυτό. Δηλαδή, να αυτό το παράδειγμα, με το Χάρη τον Ακριτίδη, ο οποίος τραγουδάει σε after μαγαζιά, είναι φίλος από τη Θεσσαλονίκη, έτσι. Όποτε ο Χάρης, φίλος του Ρέμου, ναι. Όποτε, ας πούμε, ξεκινάει ο Χάρης, αυτόν είναι εκεί. Δηλαδή, έχει κάποιους ανθρώπους που τους έχει κοντά του, ανεξάρτητα από τι τραγουδάνε, που βρίσκονται κτλ. Βγαίνει τους βρίσκει, δεν έχει. Άμα σας πω το τραγούδι του Ρέμου τρελαίναν παιδιά, πόσο ξενερουάει ημέρα παιδιά. Εμένα μου αρέσει το τρέμο. Το τρέμο. Δεν μπορώ να το κάνω, γιατί θα το... Ναι, που πάει κάπου σε Μαρία. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Ο οποίος θα είναι στις 9 το βράδυ, λοιπόν, στο τελικό του Βρυκάης, το Σαντρέλο. Τι? Ο Σαντρέλο. Παρατηρήσω ότι δεν έχω το βιβλίο, θα βρούμε και τι ξεμένα με τίποτα Αντώνη Ρέμου, το γνωρίζω πολύ. Μ' αρέσει πολύ. Λοιπόν, και τώρα θέλουνε, θα τραγουδήσει το παιδιά τα στόματα. Δεν παίζει. Δεν είναι τίποτα, δηλαδή. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Λίγο, όχι. Δεν τραγουδίσει Ρέμου, εγώ θα τραγουδήσω εγώ, δεν παίζει. Για μου δεν είναι παπάς, δεν το λέει. Δεν βγάζει πολύ και δεν. Έχεις πολλά στόματα να κλείσεις. Ατάκα μαζί τώρα. Έχεις στόματα να κλείσεις. Ζούνα. Δανάη. Και τώρα, ειδικά μετά το Βρυκάη, το παίξεις. Δανάη. Εγώ, με αυτή τη φωνή που ακούς, το πρωί, με αυτούς τους ακροατές, ό,τι κομμάτι που είναι